Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Κάνε και εγγραφή έτσι, πάτησε το κουδουνάκι και ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στις 9 η ώρα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Επίσης, το άλλο που πρέπει να γνωρίζεις είναι ότι πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Οκ. Πάμε λοιπόν εμείς να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας για σήμερα. Ποιο θέμα θα βγάλουμε σήμερα. 10 πεντάκτηνα. Κάποιος σκέφτεται και σχεδιάζει ταυτόχρονα μία επιστροφή. Θα μου πεις τώρα από τα 10 πεντάκτηνα πώς προκύπτει αυτό. Τα 10 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν, όπως βλέπεις, βάζει ο κύριος αυτός το νόμισμα στη θέση του ή το αποθηκεύει. Τι γίνεται, το άτομο που μας ενδιαφέρει θέλει να κάνει μία επιστροφή, να επιστρέψει εκεί που ανήκει στην ουσία σε σένα, γιατί ρε παιδί μου είναι, πώς το λένε, νιώθει πολύ σιγουριά για σένα. Λοιπόν, πάμε. Ο κόσμος στο παρελθόν, κάτι ολοκληρώνεται εδώ πέρα σε σχέση με το παρελθόν. 9 ξύφη. Και έχουμε τον υπότη των ράβδων. Λοιπόν, με τον κόσμο τώρα. Έχω εδώ ένα ταύρο, ένα λιοντάρι, έναν υδροχό, έχω ένα σκορπιό. Ειδικά ό,τι αφορά λιοντάρι, αέρα και γη βέβαια και ο ταύρος. Όλα τα ζώδια παίζουν, εντάξει. Όπως σου είπα, δεν ξέρω αν έχει κάποια σχέση αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει με το εξωτερικό. Εδώ λίγο έχει το νου σου, γιατί βγάζει ότι από εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα, δηλαδή από εκεί κάποιοι που είναι από το εξωτερικό δεν θέλουν εσένα στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Μήπως είναι η οικογένειά του που έχει σχέση από εκεί, λέω εγώ τώρα, ή κάποια σχέση. Λοιπόν, με τα 9 ξύφη αυτός ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή έρχεται στον ύπνο σου, δεν μπορείς να συγκεντρωθείς, δεν μπορείς να αφεθείς, κάτι σε ταράζει. Σας το λέω συνέχεια και στα live αυτό, ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα νιώθετε απίστευτη ταραχή, άγχος, πίεση χωρίς λόγο, δηλαδή χωρίς να υπάρχει κάποιος λόγος να το είχατε από μόνοι σας. Είναι η ενέργεια αυτού του ανθρώπου, λόγω ότι το μυαλό μας γυρίζει πάρα πολύ στο παρελθόν και όχι μόνο το δικό μας και των ανθρώπων που ήμασταν τότε μαζί τους, οπότε έχουμε μια συγκέντρωση ενεργειών και στον έναν και στον άλλον και οπότε δημιουργείται μία σύγχυση στο μυαλό μας, ένα άγχος. Λοιπόν, ο τύπος αυτός ή η τύπισσα τέλος πάντων που σε ενδιαφέρει αν είσαι αγόρι, θέλει να έρθει στη ζωή σου πολύ αποφασισμένα, πάρα πολύ αποφασισμένα και πολύ έτσι με έντονη διεκδίκηση. Μάλιστα. Εσύ είπαμε δεν είσαι καθόλου καλά με το άγχος και όλα αυτά και πάμε να δούμε τι θα γίνει εδώ, τι εξελίξεις θα έχουμε. Για να δούμε. Λοιπόν, πάμε. 5 ράβδι. Ήρθε η στιγμή να βάλεις όρια στην δική σου ζωή και σε ό,τι δεν σε αφήνει να προχωρήσεις, σε ό,τι σε κρατάει στάσιμο. Έχεις παλέψει πάρα πολύ σε όλη σου τη ζωή, η αλήθεια είναι αυτή, τα έχεις βγάλει πέρα σε κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες και τώρα δεν θα ανεχτείς τίποτα να σου αλλάξει αυτή τη δυναμική που αρχίζεις και αποκτάς και ίσως είναι και η πρώτη φορά στη ζωή σου που μαθαίνεις πώς να βάζεις τα όρια, ειδικά σε ό,τι αφορά την αγάπη, γιατί δείχνει ότι και στο παρελθόν είχες μια αδυναμία, μια δειλία εδώ,
χωρίς να παρεξηγείς τη λέξη μου, είχες μία δειλία στο να βάλεις όρια, μία ανασφάλεια. Έλεγες πως αν πω αυτό που θέλω ή αυτό που πρέπει, θα φύγει το άλλο άτομο από τη ζωή μου, φοβάσαι τη μοναξιά δηλαδή, κατά κάποιον τρόπο, έχεις ένα θέμα με αυτό, για δες το λίγο, δηλαδή σκέψου το λίγο, γιατί φοβάσαι όταν, αν θα μείνεις μόνος ή μόνη, τι φοβάσαι ότι δεν θα καταφέρεις, καταλαβες. Χρειάζεσαι κάποιον άνθρωπο, χρειαζόσουν μάλλον, γιατί τώρα ευτυχώς βλέπουμε ότι δυναμώνεις, χρειαζόσουν κάποιον άνθρωπο να νιώθεις ότι είναι δίπλα σου και ότι σου συμπαραστέκεται και σε βοηθάει, ξέρεις, κάπως έτσι. Αυτό μήπως ήταν και τότε που ήσουν με τον άνθρωπο που συζητάμε εδώ, είχες αφαιθεί πολύ επάνω του και τελικά αυτό σε γύρισε μπούμερακ, γιατί βλέπω εδώ ότι έδωσες πάρα πολλές ευκαιρίες σε αυτό το πρόσωπο. Με τα 4 κύπελα, πάρα πολλές ευκαιρίες. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, αναπολώντας το παρελθόν, βλέπεις το εξής, ότι το άτομο που που σκέφτεσαι, έχει αυτή την ενέργεια της δειλίας, δηλαδή το βλέπεις τώρα, το αναγνωρίζεις ότι δεν ήταν τόσο δυνατό όσο νόμιζες ή όσο θαύμαζες, ότι ήταν αδύναμος ή αδυνάμει, και αυτό το δικό του αυτό στοιχείο του είχε γυρίσει προς τα εσένα, να σκέφτεσαι εσύ ότι είσαι αυτό το πράγμα, ενώ δεν ήσουν. Αυτό το άτομο επίσης μας λέει ότι εύχεται να δώσεις μια ευκαιρία, γιατί δείχνει ότι θα έρθει όπως είπαμε, να δώσεις μια ευκαιρία, βλέπει μια επιστροφή εδώ ότι θέλει να την κάνει, θα πάρει την απόφαση, θα κάνει το βήμα, θα σου δώσει την κούπα αυτή την τέταρτη, εσύ απλά το σκέφτεσαι, είναι σαν να έχεις απελπιστεί και τώρα αυτό το χρονικό διάστημα, γιατί μάλλον έχει κάποιους μήνες να έρθει, πάρα πολύ καιρό και λίγο κάπως το φοβάσαι. Με το διαβολάκι εδώ δείχνει ότι είναι θέμα χρόνου να έρθει αυτό το άτομο από τη μία. Είπαμε ότι την άλλη άργησε για κάποιους ίσως και αρκετά χρόνια θα έλεγα. Δέσμιο αυτό το άτομο στις σεξουαλικές φαντασιώσεις, άρα πρέπει να είχε πολλά ζητήματα με τα ερωτικά του ή της, δηλαδή να μην είχε σταματημό, να ήταν πάρα πολύ ανώριμο και να είχε συνέχεια έτσι επαφές με άτομα τα οποία ήταν διαφορετικά, ρε παιδί μου, όπως το λένε, δεν ήταν παραπάνω, κυνηγούσε το άλλο φύλο συνέχεια αυτό. Επίσης κάποιον εθισμό μπορεί να έχει αυτό το άτομο, το παλέψατε στο παρελθόν πάρα πολύ. Μάλιστα. Και τώρα πια είστε στη φάση που λέτε ότι εγώ τα έχω παρατήσει, τα παρατάω και περιμένω να κάνει μία κίνηση αυτό το άτομο, δηλαδή εγώ τώρα λέτε πρέπει να προστατευτώ, γιατί εντάξει με γονάτισαν αυτές οι μάχες, δεν έχω άλλη αντοχή, ας κάνει ό,τι θέλει. Καταλαβαίνεις, γι' αυτό με τα 4 κύπελα είστε στη φάση, εντάξει, τώρα περιμένω να έρθει, αλλά επειδή δεν έχω δει κάποια κίνηση, δεν αντέχω κι άλλο να παλεύω. Μάλιστα, βρίσκεστε σε μια τέτοια κατάσταση. Από την άλλη όμως το έχετε κάνει και ευχή για να έρθει ο άνθρωπος αυτός. Το έχετε κάνει ευχή. Εδώ επίσης το άτομο που σε ενδιαφέρει μπορεί να πίνει πολύ, να έχει και έναν εθισμό τέτοιο στο ποτό. Τέλος πάντων, και λέτε εσείς τώρα ότι έχω κάνει ευχή, αλλά είμαι και κουρασμένη, έχω τους 9 ράβδους, έχω και τα 9 κύπελα από την άλλη. Τη μία δηλαδή φοβάμαι, από την άλλη είμαι κουρασμένη, από την άλλη προσεύχομαι. Λίγο μπερδεμένα τα έχεις και εσύ στο μυαλό σου, εξώ και τα 8 κύπελα, αλλά ξέρεις ότι όταν θα έρθει αυτό το άτομο, γιατί θα έρθει, θα νιώσεις την ολοκλήρωση τέλος πάντων, και αυτό είναι το καλό εδώ, μία ολοκλήρωση, πολύ ωραία ενέργεια, 10 κύπελα, έρχεται αυτό το άτομο από το πουθενά τελικά, από το πουθενά δεν είναι, αλλά ρε παιδί μου σε σένα όταν θα το δεις, εκεί που είσαι απελπισμένος, απελπισμένη, έρχεται και έχετε μία ισορροπία και ηρεμείτε τώρα πια και ξεκουράζεστε στην αγκαλιά αυτού του ανθρώπου, και με τα 10 κύπελα αλλά και με τα 4 ξύφη,
γιατί ούτως ή άλλως αυτό λέει το σύμπαν, ξεκούρασε το μυαλό σου γιατί έχει τρελαθεί. Ξεκουράσου, ηρέμησε, όλα θα πάνε καλά, εσύ το οραματίζεις αυτό το άτομο ότι έρχεται αποφασισμένο κοντά σου, έρχεται με διεκδίκηση, ξέρεις τέτοια πράγματα. Και οπότε λες πραγματικά σου χρειάζεται, η αλήθεια είναι η ξεκούραση. Και με την εγκράτεια εδώ, κάτω ακριβώς από το διαβολάκι να βλέπεις τον Αρχάγγελο, είναι συγκλονιστικό. Έχει κερδίσει, λέει εδώ, η αγάπη, μη φοβάσαι τίποτα. Μάλιστα. Ναι, 6 ξύφη, έχουμε επανασύνδεση και έναν άνθρωπο που αναλαμβάνει για πρώτη φορά στη ζωή του τα βάρη του ή τις ευθύνες του. Ένα άτομο το οποίο έρχεται για να σου δώσει σταθερότητα. Ναι, για λίγο χρονικό διάστημα θα έχετε κάποια ταραχή, λίγο δυσπιστία εσείς, αλλά είστε και αποφασισμένοι από την άλλη να ανεβείτε σε αυτό το ταξίδι, σε αυτή τη βάρκα μεταφορικά μιλώντας, να κάνετε αυτό το καινούριο ταξίδι μαζί, το έχετε αποφασίσει για να κάνετε αυτή την αλλαγή. Τι ήθελα να πω, είστε αποφασισμένοι λοιπόν γι' αυτό και λέτε ότι ό,τι και να γίνει εγώ θα πω μπροστά για να ξεμπερδέψω, όχι να ξεμπερδέψω λάθος, συγγνώμη, θα πω μπροστά για να πάμε σε ένα καινούριο ταξίδι της ζωής κάτω από διαφορετικές συνθήκες τώρα. Γιατί εδώ είχατε περάσει κατάθλιψη, έτσι, τα 6 ξύφη είναι μια δύσκολη κάρτα όσο αφορά το πώς νιώθατε εσείς όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Από την άλλη, ήρθε η ώρα κάπως να χαρείτε κι εσείς με τα 3 κύπελα, μια χαρά που θα τη μοιραστείτε με κάποιον, με κάποια άτομα. 6 κύπελα, επανασύνδεση με ένα άτομο το οποίο είναι γνωστό σας και γνωστό εννοώ από παιδική ηλικία, αυτό ήθελα να πω. Είναι γνωστό σας, είχε ξεκινήσει αυτή η σχέση ίσως από φιλία, πολύ σημαντική φιλία και μετά έγινε έρωτας μετά από χωρισμό ή δικό σας ή του άλλου ατόμου, όχι με εσάς χωρισμό, ήσασταν μαζί φίλοι, χωρίσατε από κάποιες σχέσεις που μπορεί να είχατε και αυτό να δημιουργήσει μετά τη δική σας αγάπη. Εσείς πάντα αγαπούσατε αυτόν τον άνθρωπο και αυτός εσάς βαθιά. Εδώ λόγω αυτής της ενέργειας το χάσατε όλο και οι δυο σας, γιατί η αγάπη υπάρχει, η αλήθεια είναι, έχετε πολλά κύπελα, πολλές κάρτες με κύπελα, υπάρχει αγάπη εδώ, απλά υπήρξε και πολλή ζήλια και ίσως κάποιοι μίλησαν πάρα πολύ για εσάς, τους ενόχλησε το γεγονός ότι ήσασταν φίλοι και το γυρίσατε ερωτικά ή και αυτό να μην ήτανε, δεν άρεσε σε κάποιους η αγάπη σας και σε ποιον δεν άρεσε, στο κακό, στα άτομα που ζήλευαν. Με την κάρτα του ανόητου εδώ λέει αυτός ο άνθρωπος ότι θα έρθει και στην κυριολεξία θα παραδεχτεί ότι έκανε ανοησίες στο παρελθόν. Με τους 4 ράβδους δες εδώ τώρα. Είναι συγκλονιστικό ρε παιδί μου, κάθε φορά παθαίνω κι εγώ. Κοίταξε, εδώ πέρα λέει ότι με τους 4 ράβδους ότι θα έρθει αυτός ο άνθρωπος και θα έχετε έναν γάμο, δηλαδή καταλήγει αυτή η σχέση εκεί που θα έπρεπε από την αρχή να πάει, σε έναν γάμο, εσείς οι δύο λέει θα είστε συνοδοιπόροι. Βλέπεις ο Αρχάγγελος και από κάτω η πύλη του Αρχαγγέλου είναι αυτή οι 4 ράβδοι, σκέψου, και είναι και το σπίτι μας, είναι η ευτυχία στην ουσία, ένα ευλογημένο σπίτι, ένας ευλογημένος γάμος εδώ και αλλάζει τελείως όλο το κλίμα και φεύγετε και από τις ανασφάλειες και παίρνετε επιτέλους και οι δυο σας, όχι παίρνετε, βάζετε όρια, όπως είπαμε στην αρχή, στο να μην ξαναμφίσετε να χαλάσει τίποτα τη σχέση σας, ακόμη και σε αυτό βάζετε όρια, γιατί βλέπουμε αυτό που έλεγα λίγο πριν, ότι δεν ήθελαν κάποιοι τη σχέση σας. Με τους 2 ράβδους είναι ξεκάθαρο ότι για κάποιους μπορεί να έχει γίνει μια κακή ενέργεια εδώ. Οι 2 ράβδοι είναι ο κακός μάγος, λέω εγώ πάντα.
Λοιπόν, κεντρική κάρτα είναι τα 4 ξύφη που λέμε ότι τώρα εδώ πέρα πρέπει να ξεκουραστείτε πραγματικά. 4 κύπελα από πάνω, ό,τι ήταν να κάνετε το κάνατε. 4 κύπελα επανασύνδεση, 4 ξύφη. Το κάρμα από το σπίτι σας επίσης είναι από κάποιο μέλος της δικής σας ή του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει. Κάτι έκανε και το πληρώσατε εσείς, κάποια ανοησία στην κυριολεξία, πολλά ψέματα είχαν υποθεί εδώ. Επίσης αυτό το συγκεκριμένο άνοιγμα. Έχουμε τέτοιες ενέργειες με ψέματα, με κάποιος κορόιδευε κάποιον. Μιλάμε χαμός σε τέτοιες συμπεριφορές, κακές συμπεριφορές. Εθισμούς έχει πάρα πολλούς αυτό το άνοιγμα, σε ό,τι έχει να κάνει με εθισμό. Τέλος πάντων, μέσα στην πολύ κακή ενέργεια που υπήρχε εδώ, με το διαβολάκι και τους 9 ράβδους, φεύγουμε σε πολύ ωραίες κάρτες από εκεί και πέρα, δηλαδή σας το χρωστάει λίγο το σύμπαν, για να είμαστε ειλικρινείς εδώ, να βιώσετε κάτι καταπληκτικό, μία αγάπη καταπληκτική. Πάμε λοιπόν να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, να δούμε τι θα γίνει στις κάρτες που βγήκανε. Σου λέει το σύμπαν λοιπόν, ξεκουράσου. Ξεκουράσου γιατί έχεις κουραστεί τόσο πολύ, άρα παλεύεις εδώ και καιρό. Για να δούμε. Επίσης λέει ότι αυτό που βλέπεις, ίσως στα social τώρα πια, αυτά τα χρόνια που διανύουμε, έχουν να κάνουν πολύ με τα social, πρόσεξε το, γιατί μπορεί να μην είναι αλήθεια, γιατί λέει κάτι έμαθες εσύ, κάτι σε τάραξε, έχει λίγο το νου σου, γι' αυτό λέει ηρέμησε το μυαλό σου και δες το κάτω από μία άλλη λογική, κάτω από μία άλλη λογική δες το λέει, μην το βλέπεις όπως φαίνεται ή αυτό που διάβασες, υπάρχουν και άλλα πράγματα από πίσω. Πάμε να δούμε στα 8 κύπελα, γιατί αυτό το άτομο είχε αυτού του είδους τη δειλία που μας λέει εδώ. Θυμάσαι πριν που σου μιλούσα για εθισμούς? Ναι, στο απαντώ εγώ. Γιατί αυτοί οι εθισμοί είχαν καταστρέψει αυτό το άτομο οικονομικά, μάλλον είχε καταστρέψει φυσικά και τη σχέση σας, δεν είναι μάλλον, μπορεί να είχε καταστρέψει και τη σχέση σας με ό,τι αφορά τα χρήματα και να ένιωθε πάρα πολύ άσχημα και γι' αυτό εσύ να λέει ότι έπρεπε να βάλεις όρια σε αυτό. Κατάλαβες? Υπάρχει πολύ έντονη αυτή η ενέργεια εδώ στο άνοιγμα. Οπότε τι να έρθει να σου πει αφού δεν ήταν έτοιμο, γι' αυτό και δίλιαζε. Μία έλεγε θα το σταματήσω, μία δεν μπορούσε, κατάλαβες? Ναι. Στα 4 κύπελα λοιπόν είναι εδώ ότι περιμένεις να έρθει. Επίσης για κάποιους μπορεί να είναι παντρεμένος αυτό το άτομο, επίσης ή εσύ, και να είστε... να είχαν υποθεί ψέματα, να μην ήξερες ότι είναι, παίζει και αυτό εδώ. Το θέμα είναι ότι τώρα πια αυτό το άτομο θα έρθει και πάτε λέει και για γάμο εδώ εσείς. Για να δούμε την κάρτα με το διαβολάκι. Γιατί αυτός ο άνθρωπος είχε εθισμό, τι τον οδήγησε σε αυτό? Η απελπισία και είχε χάσει τη δουλειά του ή έχασε τη δουλειά του ή προσπαθούσε να σώσει τη δουλειά του και πίστευε ότι θα βγάλει εύκολα χρήματα, δεν έβρισκε δουλειά. Θα μου πεις γιατί έπαιζε. Κοίταξε, είναι κάποιοι άνθρωποι σε αυτή τη ζωή που πιστεύουν ότι αυτό το θέμα φέρνει χρήματα. Και μπορεί να ξεκινάς έτσι λίγο γιατί πιστεύεις ότι θα πάρεις κάποια χρήματα, θα βουλώσεις κάποια τρύπα κτλ. Και στο τέλος γίνεσαι επιρρεπής και καταλαβαίνεις. Τώρα το ξέρετε οι περισσότεροι πώς λειτουργεί αυτό, φαντάζομαι, αλλά αυτός ο συγκεκριμένος άνθρωπος αυτό το πράγμα λέει. Επίσης μπορεί να ήταν και ένας τρόπος για κάποιους διασκέδασης για να ξεφεύγει από τα δικά του προβλήματα, που ξανά θα πω πάλι έτσι πίστευε αυτό το άτομο. Αυτό είναι λάθος, αλλά έτσι πίστευε αυτό το άτομο. Στους 5 ράβδους λοιπόν εσύ έβαλες όρια. Για να δούμε εδώ τι γίνεται.
και λες ότι εγώ προχωράω, θα πάω σε ένα άλλο μέλλον, αυτό το είπες στο παρελθόν, έτσι. Εγώ πάω σε ένα άλλο μέλλον και όταν θα ξέρεις τι θέλεις, τότε θα έρθεις στη ζωή μου. Στους 9 ράβδους τώρα εσύ από την κούραση και από τις μάχες που έχεις δώσει, έχεις απελπιστεί, έχεις κουραστεί, γιατί παλεύεις για όλα τα μέλη της οικογένειας, της δικής σου, της δικής του, για το κάρμα σας που λέγαμε με τα 4 ξύφη, εδώ. Λοιπόν, πάμε. Εδώ λέει θα έρθει για να κάνετε μία καινούργια αρχή και μας λέει ο ίδιος ή η ίδια ότι ναι, ήμουν ανώριμος, ήμουν ανόητος. Για να δούμε. Ναι. Και επίσης, επειδή υπάρχει και είναι το διαβολάκι το πρόβλημα, μπορεί αυτό το άτομο να ήταν φυλακισμένο το μυαλό του, να μην μπορούσε να θεραπεύσει τον εαυτό του. Κάποιοι εδώ μπορεί σε κάποιους μπορεί να υπήρχαν ξόρκοι, όπως είπαμε, τους 2 ράβδους, να είχαν συμβεί τέτοια γεγονότα και να ένιωθε αυτό όχι να ένιωθε, να ήταν φυλακισμένο σε μια τέτοια κατάσταση και έπρεπε εσείς να το θεραπεύσετε με τον φύλακα άγγελό σας εδώ για την αγάπη. Αυτό το άτομο τώρα θα έρθει ελεύθερο πια, δηλαδή υπήρχε μια παρακολούθηση εδώ, κάποιος το παρακολουθούσε, κάποιος ζήλευε, δύσκολες κάρτες επάνω του έχει, η αλήθεια είναι, και έκανε πράγματα που δεν τα καταλάβαινε, ανόητα σας φαινόταν εσάς, αλλά αυτό το άτομο μας λέει ότι εγώ δεν τα καταλάβαινα αυτά, ήταν το μυαλό μου φυλακισμένο. Και επίσης κάτι άλλο που λέει είναι ότι είχε χάνοντας μια περιουσία εδώ, είχε φυλακιστεί μέσα στα χρέη του ή μπορεί να μπήκε και στη φυλακή στην κυριολεξία επίσης ή να έκανε άσχημα πράγματα, να μπήκε στη φυλακή από ανοριμότητα σε παιδική ηλικία και αυτό να τον είχε καταστρέψει, δηλαδή να είχε ένα παρελθόν άσχημο, να ήταν μπλεγμένο αυτό το άτομο με παρέες, αυτό που λέμε κακές παρέες, δηλαδή έχει πολλές τέτοιες πληροφορίες στο συγκεκριμένο άνοιγμα. Ένα άτομο δειλό, να είναι ευαίσθητο, δηλαδή αμέσως κάποιοι να μπορούν να το παρασύρουν σε θέματα, σε κακά θέματα. Ένα άτομο σε παιδική ηλικία χαμηλών τόνων, τον εξαπατήσανε, θα τολμούσα να πω και αυτόν. Και όχι μόνο άτομα του, μπορεί να φανερωνόταν ως φίλοι αυτά τα άτομα, αλλά και ερωτικά πρόσωπα, έχει εξαπατηθεί αυτός ο άνθρωπος. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. 6 ξύφη. Λέει εδώ ότι θα έρθει και θα κάνετε ένα καινούριο ταξίδι ζωής, τελειώνοντας οι απογοητεύσεις, κατάθλιψη για κάποιους, για εθισμό για κάποιους άλλους, η ασθένεια γενικά. Αυτό λέει είναι που προσδοκάτε εσείς, το περιμένετε, το παλεύετε και δείχνουν τα χαρτιά μέχρι τώρα μια πάρα πολύ όμορφη ενέργεια. Κατάλαβες? Πάρα πολύ όμορφη ενέργεια, δείχνει ότι όλο αυτό το περιμένετε με πολύ μεγάλη χαρά, είναι η δική σας προσδοκία, αν φαντάζεστε αυτό το άτομο ότι μπορεί να αλλάξει. Και ξαναλέω, μπορεί να, όχι αυτό πρώτη φορά θα το πω, μπορεί να ήσασταν και μοναδικός άνθρωπος που να πίστευε ότι αυτός ο άνθρωπος θα αλλάξει, γιατί είχατε δει, τι είπαμε, κάποια πάρα πολύ καλά στοιχεία του ή της. Λοιπόν, με τα 9 κύπελα έχετε κάνει, είπαμε, τις ευχές σας εδώ. Χιλάκια μπορεί να έβαλε αυτό το άτομο ή και εσύ ακόμη. Εντάξει, η ευχή σας είναι να συναντηθείτε και ερωτικά πάρα πολύ γρήγορα, γιατί αυτό το κομμάτι της σχέσης σας ήταν κάτι που ήταν μοναδικό και νιώθατε συγκλονιστικά. Θέλετε να ζήσετε αυτές τις συγκλονιστικές στιγμές μαζί, σαν τον έχετε επιθυμήσει αυτόν τον άνθρωπο, τι να κάνουμε τώρα. Δεν είναι και κακό, ίσα-ίσα είναι πάρα πολύ ωραίο, το σκέφτεστε, αλλά δεν το σκέφτεστε μόνο εσείς, το σκέφτεται και ο άλλος. Πάνω στα 10 κύπελα, τα 10 κύπελα είναι η ολοκλήρωση, η ευτυχία, ο γάμος. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Ήρθε η ώρα λοιπόν να βρεθείτε στο σωστό χρόνο μαζί,
γιατί στο παρελθόν ήταν λάθος ο χρόνος που είχατε συναντηθεί. Επίσης ήρθε η ώρα να φανερωθεί μπροστά σας η κανονική του, η αληθινή του πλευρά, να σας πει την αλήθεια, γιατί είπαμε στο παρελθόν έλεγε ψέματα, κρυβόταν πίσω από τον εαυτό του αυτό το πρόσωπο. Έρχεται θεραπευμένο, για να δούμε και ποιες κάρτες θα μείνουν. Αλλαγμένο, θεραπευμένο, περάσατε σε ένα μονοπάτι και οι δύο, μεγάλων αλλαγών, δηλαδή και εσείς αλλάξατε τη ζωή σας και το άλλο πρόσωπο και είστε πολύ κοντά στο να μπείτε σε αυτή την πύλη που έλεγα πριν, στην πύλη του Αρχαγγέλου που σου έλεγα, βλέπεις εδώ την πύλη, να και εδώ η πύλη, αλλαγμένη, με τα τρίκυπελα να έρθει η χαρά στη ζωή σας, να χαρείτε κι εσείς με το άλλο σας μισό, στην καρμική σας σχέση, συγκλονιστικό, συγκλονιστικό. Έρχεται λοιπόν αυτός ο άνθρωπος να ξεπαγώσει, να ξεδιπλώσει πια, να ανοίξει αυτή η ιστορία. Πάμε στους δύο ράβδους που που είπαμε πριν ότι υπήρχε και κακή ενέργεια και μαγεία εδώ για κάποιους. Γι' αυτό και κρατούσε λέει ψυχρή στάση αυτό το άτομο και επίσης ότι θέλει να τα ξεκαθαρίσετε και είπαμε να φτάσετε σε ένα σημείο να είστε μαζί σαν συνοδοιπόροι. Έλα εντάξει, με το άτομο που μας ενδιαφέρει μένει εδώ και η κεντρική μας ενέργεια είναι να θεραπευτείτε και οι δύο μαζί, να θεραπεύσετε ό,τι είχε αρρωστήσει τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν φοράει και στολή αυτό το άτομο να είναι γιατρός ή εσείς. Γενικά δείχνει, το άνοιγμα όλου είναι άνοιγμα ελευθέρωσης, έτσι θα τολμούσα να το πω. Ελευθερώνεστε εσείς, αυτός από το άγχος, από τι γίνεται, μιλάμε και χθες και σήμερα τα ανοίγματα είναι πολύ δύσκολα. Έχετε περάσει πάρα πολύ δύσκολες ενέργειες, γι' αυτό και λέει και χθες και σήμερα τα ανοίγματα λένε να ξεκουράσετε το μυαλό σας πραγματικά όμως έτσι το βιώνω όλο το άνοιγμα, πολύ σύγχυση, πολύ μπέρδεμα. Ξέρεις γιατί, επειδή έχουμε την αναδρομή τώρα που το καλοσκέφτομαι, μπορεί να γίνονται μπερδεμένες συζητήσεις, μια σύγχυση στις επικοινωνίες, αυτό που βλέπεις όπως σου είπα να είναι λάθος, να στεναχωριέσαι τζάμπα, να είναι άλλα τα θέματα. Πιο πολύ βγαίνει η σύγχυση στο άνοιγμα, αλλά και η ελευθέρωση μέσα από όμως δύσκολη διαδρομή που είχατε για να φτάσετε μέχρι εδώ. Έτσι λοιπόν, περισσότερο από την αντρική πλευρά δείχνει ότι ήταν εγκλωβισμένο αυτό το πρόσωπο και τώρα πια μας λέει ότι ό,τι εθισμό είχε, ό,τι πρόβλημα και αν είχε, το κόβει μαχαίρι. Επανασύνδεση με τα 6 κύπελα. Εδώ δεν έβγαλα κάρτα. Είδες. Επανασύνδεση με τα 6 κύπελα λέει εδώ. Για περίμενε να δούμε. Εδώ. Ναι, τι ωραία. Βγήκε το κορίτσι με το σύμπαν από πάνω να τους στέλνει μαζί. Δες εδώ. Δες, κοιτιέστε. Το βλέπεις. Δεν είχα βγάλει κάρτα εδώ πριν. Κοιτιέστε εσείς οι δύο. Και μεταξύ σας είχατε πολλά εμπόδια να συναντηθείτε. Ή εσείς ήσασταν φυλακισμένοι κάπου αλλού, το άτομο αυτό ήταν φυλακισμένο κάπου αλλού, γενικά να σας παρακολουθούσαν εσάς, να το παρακολουθούσαν αυτόν. Δείχνει άτομα που μπορεί εσύ να είχες πρόβλημα με κατάθλιψη, να μην πίστευες στον εαυτό σου για αρκετό καιρό. Αυτό να σου το δημιούργησε ίσως κάποιος άλλος και να, ξέρω εγώ, και αυτός εδώ άνθρωπος να ήταν το κερασάκι στην τούρτα ή αυτός να σου δημιούργησε αυτή την ενέργεια, τους φόβους, τις ανασφάλειες, γιατί είπαμε έλεγε ψέματα τα οποία εσύ διαισθανόσουν και δεν μπορούσες να διαχειριστείς επίσης. Σε αυτά όλα θα έρθει ξεκαθάρισμα και όπως βλέπεις από την πλευρά του αγοριού πρέπει να ξεκαθαρίσει και να πει τις αλήθειες. Και χαίρομαι που μου είπες εδώ ότι θα βάλεις όρια. Το κατάλαβες εσύ περισσότερο ότι είναι η καρμικότητα. Κατάλαβες
τι είναι οι καρμικές σχέσεις, γι' αυτό και είχες αποφασίσει να παλέψεις. Η αλήθεια είναι γιατί άμα δεν το είχες καταλάβει δεν θα μπορούσατε να προχωρήσετε εδώ πέρα για να γίνει αυτή η επανασύνδεση. Και το καλό είναι επίσης ότι θα είστε αλλαγμένοι και οι δύο. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Τι άλλο θέλω να σου πω. Ότι ευτυχώς θα τελειώσουν οι εθισμοί, που ήταν και το χειρότερο που είχε αυτός ο άνθρωπος, και σε αυτό βοήθησες εσύ να ξέρεις όμως, γιατί σου ξαναλέω, άμα δεν σε βρίσκε στη ζωή του αυτό το άτομο για να ταρακουνηθεί στη ζωή του, ήρθες για να το ταρακουνήσεις με λίγα λόγια αυτό το άτομο. Τώρα πια θα το έχεις καταλάβει αυτό. Αν δεν ήσουν λοιπόν στη δική του ζωή, δεν θα το καταλάβαινε, δεν θα ταρακουνιόταν, δεν θα διορθωνόταν. Πολύ ωραία ενέργεια. Πολύ ωραία ενέργεια μου βγάλες τώρα, γιατί σου είπα και χθες και σήμερα λίγο έχετε ταραχή στο μυαλό, ταράζεστε πολύ έντονα και όχι μόνο, θα το έχετε μέχρι τις 21 του μηνός αυτό, οπότε χαλαρώστε και όταν πάτε έτσι λίγο να πέσετε ενεργειακά, κάντε κάτι, δέστε μια χαρούμενη ταινία, κάτι, βγέστε έξω, άμα είναι ώρα που μπορείτε να βγείτε έξω με μια φίλη σας, κάντε κάποιες αλλαγές, μην το αφήνετε να σας ρουφάει αυτή η ενέργεια, γιατί σου είπα ότι θα σου φέρει μια ταραχή περίεργη. Λοιπόν, εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε like, γράψε και το σχόλιο σου, κάνε εγγραφή και στο κανάλι. Και πάτα το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, το καμπανάκι, για να ειδοποιήσει όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Ανεβαίνει βίντεο κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9. Αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Εκεί κάνουμε και κάποια άλλα βιντεάκια στο TikTok. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να πιστεύεις σε σένα, στις δυνατότητές σου και να πιστεύεις και στη δυνατότητα που έχεις να μπορείς να αλλάξεις τα πράγματα και να μην αφήσεις ποτέ κανένα να σε κάνει να πιστεύεις το αντίθετο ή να παίζει με το μυαλό σου. Σε ευχαριστώ πάντα αν θα γίνεται αυτό υπάρχει κάποιος λόγος. Οπότε θα πρέπει να το ψάχνεις και να αντιδράς ακαρία και να μην αφήνεις κανέναν, όπως είπαμε, να παίζει με το δικό σου μυαλό. Να είσαι καλά.